Γεια σας! Ήρθα, έλα εδώ. Λοιπόν, θα ήθελα σήμερα να μιλήσουμε για τις πανελλήνιες. Έχω δει πάρα πολλά βίντεο και στο YouTube το τελευταίο καιρό που ασχολούνται με αυτό και έτσι θέλω να σας πω και εγώ τη δικιά μου εμπειρία σε σχέση με τις πανελλήνιες. Καταρχάς, πείτε για την Ήριδα, το σκυλάκι μου. Ήριδα, έλα, μην κάνεις έτσι. Τέλος πάντων, τώρα τρελάθηκε γιατί έμεινε πάρα πολύ στο κλουβί της χθες και θέλει να παίξει. Τέλος πάντων. Λοιπόν, εγώ για όσους δεν το ξέρουν, φέτος έδινα δεύτερη φορά πανελλήνιες. Πρώτη φορά είχα δώσει το 2015 που είχαμε ακόμα τις κατευθύνσεις. Λοιπόν, εγώ μέχρι Δευτέρα Λυκείου ήθελα να περάσω ή φυσικό ή μαθηματικό. Κυρίως φυσικό ήθελα. Κάποια στιγμή, και δεν ξέρω και για ποιο λόγο, ξεκίνησε στα μέσα προς τέλη της Δευτέρας Λυκείου να θέλω την ιατρική πάρα πολύ. Έτσι λοιπόν αποφάσισα να πω θετική κατεύθυνση στην Τρίτη Λυκείου. Στα μέσα τώρα της Τρίτης Λυκείου, για κάποιο λόγο διέγραψα τελείως την ιδέα του φυσικού από το μυαλό μου και άρχισα να θέλω μόνο ιατρική. Μάλιστα θυμάμαι που έλεγα στους γονείς μου, άμα δεν περάσω ιατρική θα ξαναδώσω. Τέλος πάντων, βγαίνουν οι βαθμοί. Είχα γράψει 15.993 μόρια. Και πέρασα, δεν ήξερα ότι δεν περνάω ιατρική εννοείται, και κάνω το μηχανογραφικό μου, βάζω μόνο τις ιατρικές, μετά τις βιολογίες, μετά την νοσηλευτική στην Αθήνα και τέλος τα φυσικά. Όλες μου οι πρώτες επιλογές ήταν Ηράκλειο. Ήμουνα πάντα της άποψης όσο πιο μακριά τόσο πιο καλά. Τέλος πάντων, περνάω τελικά, βγαίνουν τα αποτελέσματα. Μπαίνω μέσα κι εγώ στο site για να δω που πέρασα και βλέπω ότι έχω περάσει το φυσικό στο Ηράκλειο. Είχα χάει πάρα πολύ, να σας πω την αλήθεια, γιατί όταν είχα βάλει την νοσηλευτική πριν από το φυσικό, την είχα βάλει γιατί η μαμά μου έλεγε πάρα πολύ. Βάλει την νοσηλευτική, άμα τελειώσει την νοσηλευτική και μετά πας με κατακτήριες, θα είναι πιο εύκολο, στην ιατρική θα είναι πιο εύκολο μετά να τη βγάλεις. Και βάλτε. Τέλος πάντων, λέω εγώ, την έβαλα τελικά, την άκουσα, αλλά το μετάνιωσα. Γιατί ήξερα ότι η νοσηλευτική δεν είναι κάτι το οποίο μου αρέσει και δεν ήθελα να σπουδάσω κάτι το οποίο και θα χάσω 4 χρόνια, ας πούμε, για να το σπουδάσω και στο τέλος να μην ασχοληθώ με αυτό. Για μισό λεπτάκι, γιατί το φως μου αρέσει κάτι. Τέλος πάντων, ναι. Και δεν ήθελα λοιπόν να σπουδάσω κάτι μόνο και μόνο για να πάω μετά κατακτήριες. Αλλά αυτό το συνειδητοποίησα μετά, αφού είχα κάνει το μηχανογραφικό. Οπότε χάρηκα πάρα πολύ όταν τελικά πέρασα στο φυσικό, στο Ηράκλειο. Λοιπόν, τέλος πάντων ήμουν, όπως σας είπα, συνειδητοποιημένη, είχα αποφασίσει ότι θα ξαναδώσω. Ξεκινάω λοιπόν κανονικά, φροντιστήρια, ιδιαίτερα σε κάποια μαθήματα στα οποία δεν ήμουνα και τόσο καλή, τα φοβόμουν ενδεχομένως. Και πήγαινα πάρα πολύ καλά, διάβαζα πολύ περισσότερο από πέρυσι. Δεν είχα αυτό το άγχος, ότι μήπως δεν περάσω κάπου και διάφορα τέτοια, γιατί ήξερα ότι είχα περάσει, είχαμε ήδη μια σχολή, ήμουν γραμμένη σε αυτή τη σχολή, στη χειρότερη περίπτωση πια να πήγαινα εκεί. Τέλος πάντων, κάποια στιγμή, τον Ιανουάριο ήταν, υιοθετούμε ένα σκυλάκι, ένα κουταβάκι. Το είχαμε βρει στο δρόμο. Εκεί αρχίσαν τα προβλήματα. Εμείς δεν είχαμε ποτέ σκυλιά, οπότε δεν ξέραμε πόσο δύσκολο είναι πια να μεγαλώνεις ένα σκυλί. Λέμε τόσοι και τόσοι έχουν, εμείς θα δυσκολευτούμε. Μιλάμε, παιδιά, δεν μπορώ να σας το περιγράψω αυτό το πράγμα. Δεν κοιμόταν τα βράδια, έκανε συνέχεια τσίσα και κακά μέσα ή έτρωγε τα έπιπλα εκεί που άρχισαν να βγαίνουν τα δόντια της. Είναι θηλυκό. Μασουλούσε τα έπιπλα, ανέβαινε πάνω στα κρεβάτια, εμείς δεν θέλαμε. Και οι τρίχες μας ενοχλήσε πάρα πολύ. Εγώ κλάμα και τι θα κάνουμε. Και δεν μας πήγαινε και η καρδιά να την αφήσουμε πάλι στο δρόμο. Και σωστό δεν ήτανε. Αλλά και δεν μας πήγαινε, ρε παιδί μου, πώς να το κάνουμε. Και λέω και πώς θα καταφέρω και τι θα κάνω. Πολύ άγχος. Εκεί δηλαδή ήταν μια περίοδος η οποία με δυσκόλεψε πάρα πολύ με το διάβασμα. Αν δεν ήταν οι γονείς μου δηλαδή να με βοηθήσουν, δεν θα τα είχα καταφέρει με τίποτα.
Τέλος πάντων, τα καταφέρνουμε με την Ήρδα. Τέλος πάντων, γίνεται λίγο πιο μαζεύτηκε. Και κατάφερα πάλι να μπω στο πρόγραμμά μου. Σε ένα διάστημα, κάποια στιγμή, μέσα σε αυτό το διάστημα που είχαμε πάρει την Ήρδα, είχα αρχίσει πάρα πολύ να σκέφτομαι την κτηνιατρική. Πάρα πολύ. Και δεν το λέω τώρα για την άποψη επαγγελματικής αποκατάστασης, που πιστεύω από τα επαγγέλματα ότι έχει την περισσότερη από αυτά που υπάρχουν τώρα. Θεωρώ ότι οι κτηνίατροι έχουν τη μεγαλύτερη επαγγελματική αποκατάσταση, προσωπική μου άποψη, έτσι. Τέλος πάντων, το έκανα πιο πολύ γιατί έβλεπα ότι είχα αρχίσει να σκέφτομαι ότι ποια είναι η διαφορά το να βοηθάς ανθρώπους, όπως κάνεις στην ιατρική, από το να βοηθάς ζώα. Ίσα ίσα τα ζώα και δεν θα σε προδώσουν ποτέ και σε σέβονται και σε αγαπάνε και τα εκτιμάνε και όλα. Τέλος πάντων, έρχονται πανελλήνιες, γράφουμε τα μαθήματα, περίμενα ότι έγραψα πάρα πολύ καλά, βγαίνουν οι βαθμοί και παθαίνω το σοκ της ζωής μου. Βιολογία κατεύθυνσης, που είναι το μάθημα κατεύθυνσης που έχει τη μεγαλύτερη βαρύτητα, γράφω 15. Σοκ. Εν τω μεταξύ το μάθημα αυτό ήταν από τα δυνατά μου. Ξέχασα να σας πω, παρένθεση, ότι εγώ έδωσα με το παλιό το σύστημα. Αποφάσισα να δώσω με το παλιό και όχι με το καινούριο, γιατί ήθελα σε περίπτωση που πάλι δεν καταφέρω να περάσω ιατρική ή κτηνιατρική, να μπορώ να δηλώσω σχολές από δεύτερο-τέταρτο πεδίο, χωρίς να πάρω κι άλλο μάθημα. Και επίσης ήμουν καλή στα μαθηματικά, το οποίο από μόνο του δεν με συνέφερε να πάω στο καινούριο σύστημα. Τέλος πάντων. Συνεχίζω. Κλείνει η παρένθεση. Και βλέπω 15 στη βιολογία κατεύθυνση. Εν τω μεταξύ, εγώ είμαι πάρα πολύ καλή στο να μαθαίνω πράγματα απ' έξω. Και επειδή οι βιολογίες και η γενικής και η κατεύθυνση βασίζονται σε αυτό, στη θεωρία, μου φάνηκε πάρα πολύ παράξενο που έγραψα 15. Δεν το περίμενα κιόλας, γιατί όταν βγαίνανε τότε οι λύσεις και λέγαμε εγώ έγραψα αυτό κτλ. Δεν περιμέναμε τόσο. Περιμέναμε το χαμηλότερο, σε έναν πολύ αυστηρό δηλαδή βαθμολογητή. Έχω γράψει 17. Σοκ. Τέλος πάντων, στα άλλα μαθήματα ευτυχώς έγραψα πάρα πολύ καλά. Για την ενημέρωσή σας, που έγραψα έκθεση 14,5, μαθηματικά κατεύθυνσης 17 και 1, φυσική κατεύθυνσης 19, χημεία κατεύθυνσης 18 και 6, βιολογία κατεύθυνσης, βιολογία γενικής 19 και 2 και βιολογία κατεύθυνσης, εντάξει, το 15 που σας το είπα. Και έβγαλα, κλάμε εγώ, λέω αποκλείω, δεν έχω βγάλει 17.000 και τι θα κάνω τώρα. Τέλος πάντων, και υπολογίζω τα μόρια και βλέπω ότι είναι στο τρίτο πεδίο, αυτό που με ενδιέφερε κυρίως, 17.462. Και στο δεύτερο τέταρτο, που έχει μαθήματα βαρύτητα στην φυσική και τα μαθηματικά που έγραψα καλά, έβγαζα 17.735. Τέλος πάντων, και λέω τώρα τα κάνω, ας ψάξω λίγο τις βάσεις από πέρυσι να δω πώς κυμαίνονται, γιατί δεν τις θυμόμουν. Και εντάξει, οι ιατρικές ήταν πάνω από 18.000, δεν πιάνεται. Οπότε κοιτούσα τις κτηνιατρικές, να δω αν έχω ελπίδες. Και βλέπω ότι η κτηνιατρική στη Θεσσαλονίκη, έχει δύο κτηνιατρικές στη Θεσσαλονίκη και Καρδίτσα. Και βλέπω ότι η κτηνιατρική στη Θεσσαλονίκη έχει 17.680 μόρια. Ήμουνα 200 μόρια κάτω. 240 μόρια κάτω. Και η κτηνιατρική στην Καρδίτσα είχε 17.320 μόρια. Ήμουνα κάπου ενδιάμεσα. Οπότε λέω, τι σκατά. Sorry κιόλας. Αλλά εντάξει, ξέρω εγώ. Μπορεί να πέσει κιόλας και να πιάσω και στη Θεσσαλονίκη. Και άμα ανέβει, γιατί να ανέβει τόσο και να μην ανέβει λιγότερο και να πιάσω την κτηνιατρική της Καρδίτσας. Τέλος πάντων, είχα πάρα πολλές πιθανότητες να πιάσω την κτηνιατρική. Εν τω μεταξύ, εμείς που ήμασταν με το παλιό το σύστημα, κανένας δεν ανέφερε στην τηλεόραση. Και εντάξει, δεν είχαν και άδικο, αφού ήμασταν τόσο λίγοι. Δεν ανέφεραν πώς γράψαμε, περίπου πώς πιστεύουν ότι θα κοιμαθούν τα μόρια. Ήμασταν τόσο λίγοι. Και τέλος πάντων, είχαμε αρχίσει κιόλας να ψάχνουμε και σπίτια για να είμαστε έτοιμοι σε περίπτωση που όντως περάσω, είτε Καρδίτσα είτε Θεσσαλονίκη, να έχουμε κάποιες επιλογές στο μυαλό μας για να μπορέσουμε να βρούμε, να πάμε να ψάξουμε αμέσως για σπίτι. Βγαίνουν τα αποτελέσματα. Το χάος.
Βλέπω ότι έχω περάσει στο φυσικό στη Θεσσαλονίκη. Τώρα το είχα βάλει πρώτη επιλογή το φυσικό στη Θεσσαλονίκη, ιατρικές, κτηνιατρικές και φυσικό Θεσσαλονίκης και 2-3 ακόμα φυσικά. Έτσι κι αλλιώς από εκεί και πέρα τα πιανα, δεν υπήρχε λόγος να βάλω. Ήμουν πάρα πολλές χιλιάδες μόρια πάνω, δεν υπήρχε λόγος να βάλω και του Ηρακλείου, το οποίο έτσι κι αλλιώς το έχω πέσει. Παρένθεση πάλι, έβαλα αυτή τη χρονιά πρώτα τις σχολές της Θεσσαλονίκης και γενικά όσο πιο κοντά γίνεται στην Αλεξανδρούπολη για 2 λόγους. Πρώτον, τους οικονομικούς, που εντάξει δεν γίνεται γιατί σπουδάζει και η αδερφή μου και είναι πολλά τα λεφτά. Και δεύτερον, για την Ήρδα η οποία δεν θα μπορούσα να τη μεταφέρω, θα την πάρω μαζί μου, δεν μπορούσα να τη μεταφέρω αν ήμουν κάπου μακριά. Τέλος πάντων, κλείνει η παρένθεση πάλι. Βλέπω ότι περνάω στο φυσικό Θεσσαλονίκης, κλάμα, στεναχώρια, χαμός, έπαιρναν τηλέφωνο να ρωτήσουν, να μου πούν συγχαρητήρια και εγώ δεν μπορούσα να μιλήσω, έκλαιγα πάρα πολύ. Τουλάχιστον 3 μέρες έκλαιγα συνέχεια. Συνέχεια όμως, δεν γινόταν αυτό το πράγμα. Το μόνο το οποίο είχε γίνει καλό, ας πούμε, και με χαροποιούσε ήταν το ότι είχα περάσει πρώτη στο φυσικό στη Θεσσαλονίκη. Οπότε μέσα μου λίγο ήμουνα πιο καλά. Τέλος πάντων, μετά από συζητήσεις με διάφορους φίλους, γνωστούς, συγγενείς τέλος πάντων, άρχισα να σκέφτομαι πιο καλά το φυσικό, ότι έχω πάρα πολλές επιλογές, μπορώ να κάνω μεταπτυχιακά, υπάρχουν πάρα πολλές ειδικότητες οι οποίες σχετίζονται, ειδικότητες παύλα μεταπτυχιακά, έτσι, που σχετίζονται με την ιατρική και θα μπορούσα να κάνω. Αλλά και επίσης είναι μια πάρα πολύ καλή σχολή, είναι μια δύσκολη σχολή, άρα μια πρόκληση για μένα. Και τέλος πάντων έφτασα να λέω, εντάξει παιδί μου, τι να κάνω, 2 χρονιές, έβγαλα τόσα μόρια παραπάνω και πάλι πέρασα στην ίδια σχολή, κάτι σημαίνει. Ξέρω εγώ, είναι το γνωστό, όλα για κάποιο λόγο γίνονται. Και είχα απογοητευτεί πάρα πολύ παρεπιπτόντως, επειδή ακριβώς είχα περάσει πέρσι στην ίδια σχολή. Έλεγα 1 χρόνος, τόσο διάβασμα, τόσο κόπος, τόση κούραση, τόσα λεφτά και να ξαναπεράσω στην ίδια σχολή, απογοήτευση πάρα πολύ. Τέλος πάντων. Όταν άρχισα να το σκέφτομαι πιο ψύχραμα, άρχισε να μ' αρέσει. Να μ' αρέσει η ιδέα, εντάξει. Δεν τρελάθηκα, αλλά είναι κάτι το οποίο μ' αρέσει. Η φυσική μ' αρέσει πάρα πολύ. Και είπαμε, θα πάμε, θα δούμε. Και στη χειρότερη περίπτωση, είτε θα ξαναδώσω, άμα πια δεν μου αρέσει τόσο πολύ, τρίτη φορά και τελευταία, είτε θα περιμένω να τελειώσω τη σχολή και μετά με κατακτήρηση αν ακόμα θέλω. Και υπάρχει και το 10% που μπορώ να το κάνω όποτε θέλω. Και μάλλον θα το κάνω και θα δούμε. Μπορεί τελικά να μου αρέσει το φυσικό, οπότε με το 10% ακόμη και να περάσω την ιατρική ή ιατρική, να μην θελήσω να πάω. Λοιπόν, το συμπέρασμα όλων αυτών είναι ότι δεν χρειάζεται να στενοχωριέστε άμα δεν περάσατε εκεί που θέλατε, όπως ούτε εγώ πέρασα εκεί που ήθελα. Θα πάμε, θα δούμε πώς είναι τα πράγματα και υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές, κανένας δεν χάθηκε. Και μπορεί πραγματικά οι σχολές αυτές που περάσαμε τώρα να είναι για το καλό μας. Ποιος ξέρει. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε like. Αυτά. Γεια σας.